Κυρία Παναγιωτοπούλου, καλό μεσημέρι. Γεια σας, χαίρετε. Τώρα είδαμε αρκετές τρίτες δόσεις εμβολίων. Υπάρχουν οποιασδήποτε παρενέργειες που φτάνουν κοντά σας? Όχι. Για την τρίτη δόση δεν υπάρχει κάτι το συγκεκριμένο. Άρα δεν υπάρχει καμία αναφορά ούτε σε αυτά τα έντυπα που έχετε ενώπιόν σας. Δεν έχει φτάσει τίποτα απολύτως κοντά σας. Μάλιστα. Να σας πω, δεν το περιμέναμε. Γιατί από ότι εκείνοι που θα προχωρήσουν στην τρίτη δόση είναι εκείνοι που είναι ευχαριστημένοι και προφανώς δεν έχουν παρακολουθήσει, δεν έχουν παρατηρήσει κάτι στην πρώτη και δεύτερη δόση. Άρα η τρίτη δόση δεν είναι κάτι το οποίο περιμέναμε ότι θα αναφερθεί μια παρενέργεια, εφόσον στην πρώτη και δεύτερη δόση δεν είχε ήδη αναφερθεί από τους ίδιους οι οποίοι είχαν λάβει την πρώτη και δεύτερη δόση. Λοιπόν, άρα το κομμάτι αυτό ούτε για αυτούς που βάζουν πρώτη και δεύτερη, γιατί τρέχουν και αυτή η διαδικασία, για όλους τους υπόλοιπους που τώρα εμβολιάζονται. Ναι. Εκείνο φυσικά λαμβάνουμε συμπληρωμένες κίτρινες κάρτες. Η ιστοσελίδα μας ανανεώνεται κάθε 2 εβδομάδες και σήμερα αναμένουμε ότι θα έχουμε τα νέα νούμερα και θα αναρτηθούν, έτσι ώστε να ξέρουμε ακριβώς τον αριθμό των πιθανών ανεπιθύμητων παρενεργειών οι οποίες είχαν σημειωθεί το τελευταίο 15ήμερο ανά εμβόλιο. Μάλιστα, άρα αύριο θα έχουμε δηλαδή και ολοκληρωμένη εικόνα για το τι ακριβώς έχετε εισπράξει, έχετε εντοπίσει, έχετε καταγράψει μέσω των πολιτών τις τελευταίες μέρες. Τις τελευταίες μέρες, ναι, αλλά όμως είναι ολικό. Δηλαδή είναι από την αρχή του εμβολιασμού, από τον Δεκέμβριο μέχρι σήμερα, παρουσιάζεται ο ολικός αριθμός των πιθανών ανεπιθύμητων ενεργειών ένα εμβόλιο. Μάλιστα. Τώρα βλέπουμε φάρμακα, βλέπουμε κλινικές δοκιμές χαπιών, βλέπουμε αυτά που ανακοίνωσε η κυρία Στέλλα Κυριακίδου. Πότε αναμένετε όλα αυτά να τα έχουμε στην φαρέτρα μας? Ναι. Αναμένεται τον Οκτώβριο, τέλος του Οκτώβρη, αρχές Νοεμβρίου, αναμένεται ότι θα έχουμε αναδιοδοτήσεις. Τώρα, βασικά μελετούνται πολύ σοβαρά, δηλαδή είναι σε στάδιο αξιολόγησης 4 μονοκλονικά αντισώματα και επίσης ακόμα 3 ανοσοτροποποιητές. Επομένως αυτά αναμένεται ότι θα υπάρχει αδειοδότηση τους προσεχείς μήνες σίγουρα. Δηλαδή τον Οκτώβριο περιμένουμε να έχουμε τουλάχιστον 2 μονοκλονικά αντισώματα. Όσον αφορά τώρα τις κλινικές δοκιμές δισκίων της Pfizer αλλά και της MSD, δηλαδή της εταιρείας Merck, τούτες ναι, υπάρχουν από τη βιομηχανία. Δηλαδή πρέπει να γίνουν πρώτα κλινικές δοκιμές από τη βιομηχανία, να παρατηρηθούν θετικά αποτελέσματα και μετά να υποβάλουν αίτηση για αξιολόγηση και αδειοδότηση από τους φαρμακευτικούς οργανισμούς όπως το FDA και τον EMA. Αυτές όμως οι μελέτες ακόμα είναι σε κλινική φάση, δηλαδή από ό,τι νομίζω είναι στην φάση 2 με 3, αναμένεται όμως η υποβολή των αιτήσεων πριν τα Χριστούγεννα, τουλάχιστον από τον EMA για την Pfizer. Για τη Merck περιμένουμε και εκεί, εφόσον είναι έτοιμοι με τις κλινικές δοκιμές, θα προχωρήσουν σε αιτήσεις για αδειοδότηση από τον EMA και από το FDA. Τα σκευάσματα του Οκτωβρίου θα δίνονται σε ανθρώπους που θα νοσηλεύονται, θα δίνονται σε αυτούς που θα είναι στο σπίτι προληπτικά για να μην χρειαστούν νοσηλεία? Σε ποιο στάδιο χορηγούνται? Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Τα σκευάσματα αυτά αποτελούν θεραπευτικά σκευάσματα. Ναι. Δεν είναι προληπτικά. Δηλαδή είναι για τους νοσούντες με ήπια έως μέτριας μορφής COVID. Μπορούν να χορηγηθούν ενδονοσοκομιακά, δεν είναι από το στόμα η χορήγηση αυτή, είναι ενδοφλέβια, εφάπαξ δόση, αυτά τα μονοκλονικά αντισώματα, τα οποία δεν πρέπει ο ασθενής εντωμεταξύ να μην έχει υποβληθεί σε οξυγονοθεραπεία. Επομένως, είναι ορισμένοι ασθενείς κάτω από ορισμένα κριτήρια που θα λάβουν αυτά τα φάρμακα. Επομένως, δεν είναι προληπτικά φάρμακα, αλλά θεραπευτικά. Τα μονοκλονικά αντισώματα τα λαμβάνουν και άνθρωποι που έχουν εμβολιαστεί και μπορεί να καταλήξουν σε ένα νοσοκομείο? Ναι, μπορεί να το λάβουν. Δηλαδή, μπορεί να ενισχύσουν με αντισώματα. Γιατί τα μονοκλονικά αντισώματα, όπως πολύ σωστά το έχετε θέσει, είναι αντισώματα. Είναι αντισώματα τα οποία αντί να τα παράγει ο οργανισμός, όπως το εμβόλιο, το οποίο δίνουμε το εμβόλιο και αναγκάζουμε τον οργανισμό να παράξει αντισώματα, αυτά είναι έτοιμα τα αντισώματα τα οποία τα δίνουμε. Αλλά είναι θεραπευτικά, δεν θα μείνουν στον οργανισμό μας. Είναι απλώς κάνουν τη θεραπεία. Επομένως, είναι συγκεκριμένα αντισώματα. Αυτό μπορούμε να χορηγηθεί και στους εμβολιαζόμενους. Τώρα, ναι. Την τρίτη δόση θα την ρίξετε μέχρι ποιες ηλικίες? Δηλαδή τώρα είναι 83 και άνω, πάει 80 και άνω, μέχρι πόσο θα πέσει αυτό για την τρίτη δόση?
Ναι, είναι 65 και άνω που 65. Έχει αποφασιστεί για την Κύπρο. Και στο εξωτερικό όμως, οι περισσότερες χώρες έχουν θέσει την ηλικία των 65 ετών και ο λόγος είναι γιατί εδώ υπάρχουν κάποια αποτελέσματα από τις χώρες που χρησιμοποίησαν την τρίτη δόση, όπως το Ισραήλ και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Επομένως, μιλούμε για 65 χρονών και άνω, δεν μιλούμε για το γενικό πληθυσμό. Να αναφέρω όμως ότι έχει υποβληθεί αίτηση και από τη Pfizer και από τη Moderna για κανονική αναδιοδότηση τρίτης δόσης για όλες τις ηλικίες. Όμως αξιολογείται αυτό το θέμα. Άρα είμαστε στο στάδιο αξιολόγησης. Υπάρχει κάτι άλλο που λέτε μεταξύ σας εσείς, όλοι που συνεδριάζετε με την υπόλοιπη Ευρώπη που είναι προς ανακοίνωση, είναι κάτι καλό το οποίο θα δώσει, ξέρω εγώ, άλλη μια νότα αισιοδοξία σε όλο αυτό που ζούμε, κυρία Παναγιωτοπούλου, και κλείνουμε. Όχι. Τα καλά νέα νομίζω θα έχουμε τον Οκτώβριο αρκετά καλά νέα που θα έχουμε τις νέες αδειοδοτήσεις των μονοκλωνικών αντισωμάτων. Αναμένουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.